Κοίταμε με έχει πιάσει αληφορία. Δεσμός πρωτογωνία, σαν τα αγριαφυρία. Όλο στο τηλέφωνο και στην τρελή ανάκρα. Έχει φτάσει φίλε Ελλάδα μου η κατάσταση στα άκρα. Τι πως και πού και πότε για τα γιάμα και γιατί. Έβαλε στον κάμπουρα να παρακολουθεί. Μα εγώ είμαι καλός, του βγάλα CD. Και όπως λέει το δάσιος ακόμα η ζημιή. Και οι γυναίκες να γαμώ το κερατό μου. Φύγε αφού το θες, να βρω τον εαυτό μου. Τι νομίζεις δεν θα βρω, αξιοπρεπή γυνή. 200 μαριλέτες υπάρχουνε στη γη. Μου έχεις πάει τη ζωή όπως το ξύλο ιντερνίτε. Τον αριθμό μου κάνει για το κινητό τελείτε. Τόσο καιρό με πάγωνε σαν το ψυγείο Νόρις. Θα γίνω μαύρος Ρέιντζερ, σπόκος του Τσακιόρης. Θα γίνω Ρίτσαρντ Κάμπερλοφ, θα γίνω ο Σοκούν. Σπίτι Γονζάλες που λέει και ο Παντούν. Αυτά είχα να σου πω και ό,τι είπαμε την κάνω σαν βολίδα. Και εσύ κάτσε και κοίτα με. Φύγε από τη ζωή.